Καλώς όρισες στο Τερματικό. Ένα podcast τεχνολογίας που θυμίζει ένα τερματικό εντολών. Ένα κέλυφος μεταξύ μας, χωρίς να υπάρχουν κουμπάκια, χρωματάκια και εύκολες λύσεις. Όπως οι εντολές σε ένα τερματικό, έτσι και αυτή η εκπομπή μέσω του ακουστικού σου νευρικού συστήματος θα σου μεταφέρει ιδέες, αμφισβητήσεις και ερωτηματικά στα ενδότερα του νεοφλοιού του εγκεφάλου σου. Χαλάρωσε λοιπόν και καλό μας ταξίδι. Τι ωραίο το Viberάκι. Και γενικά όλοι οι messengers. Δεν ενοχλείς, δεν κόβεις κουβέντες, τίποτα. Στέλνεις ένα μηνυματάκι, ο άλλος απαντάει. Γρήγορη, λαγωνική επικοινωνία, ούτε πολλά. Αν δεν απαντήσει, δεν συμβαίνει και κάτι. Θα το δει κάποια άλλη στιγμή, θα απαντήσει. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να είναι απασχολημένο σε οτιδήποτε άλλο. Και στην τελική στέλνεις ένα, θα τα πούμε αργότερα και τα βρίσκουμε. Θυμάσαι τα τηλέφωνα. Πριν τα messenger. Έλα, τι γίνεται. Καλά. Κάνα νέο, αυτά μωρέ, εντάξει, το πρωί, ώρα αυτά, το μεσημέρι, το απόγευμα, αυτά. Θα βγούμε το βράδυ, θα βγούμε. Τι ώρα, κάτι σε 9.30. Οκ, σε αφήνω. Εντάξει μωρέ, πες κανένα νέο. Εντάξει, τι να σου πω. Σε λίγες ώρες θα βρεθούμε, θα τα πούμε από κοντά. Δεν καταλαβαίνω. Θα είχαμε να λέγαμε δηλαδή και στη δουλειά να βρισκόμαστε. Και βέβαια δεν ξεχνώ τα SMS. Που ήταν, είναι και θα παραμείνει η πιο υπερτιμημένη μορφή επικοινωνίας. Καλύτερα τηλεφωνάκι και να μιλάς με το δικό σου με βουβουζέλες παρά αυτός ο τζόγος των SMS. Η μόνη λύση για να μειωθεί το κόστος είναι από ποινικοποίησή του. Άκου λοιπόν τι παίχτηκε, με λίγα λόγια και λίγη σάλτσα εν ώψη τερματικού. Έγινε. Θα σου στείλω στο Viber για να ξεκινήσεις. Δεν έχω Viber. Κανένα πρόβλημα. Από Messenger ό,τι γουστάρεις. Θέλεις Telegram, Signal, WhatsApp, Hangouts, ακόμα και Skype. Ό,τι θες. Μπα μωρέ. Δεν γουστάρω τέτοια. Στείλε μου ένα SMS. Ρε παλικάρι μου, θα με βάλεις να πάρω SMS για να στείλω μόνο ένα. Αλλά οκ, μπορεί να μην έχεις data plan. Που βασικά οι περισσότεροι έχουμε. Είτε το χρησιμοποιούμε, είτε όχι. Τι είναι αυτό? Είναι τα δεδομένα που σου δίνουν εταιρείες στα συμβόλαια και στις κάρτες. Έχω και από αυτά. Κάτι σε 600-700 GB. Αχα, μεγαμπάιτ δηλαδή. Τότε πού κολλάς? Τσέγερ, δεν γουστάρουν τεχνολογία. Βάστα ρε. Δηλαδή θέλεις να μου πεις πως στο σπίτι δεν έχετε ψυγείο? Έχουμε. Πλυντήριο? Έχουμε. Κλιματιστικό υπολογιστή? Έχουμε. Smart TV? Έχουμε και από αυτήν. Τότε πόσο δεν γουστάρεις τεχνολογία? Εδώ οι γονείς μου έχουν Viber. Και να φανταστείς έχουν πείσει και τα άλλα μέλη του συλλόγου των συνταξιούχων, που σε παρένθεση κάνουν και γαμώτα τσάι πάρτι. Κλείνει παρένθεση. Και βάλανε και εκείνη Viber. Και όχι μόνο βάλανε, αλλά κάνανε και group και το ονόμασαν και Powerpuffs. Και δηλαδή ρε Μιτσέγερ μου το λες αυτό σαν επιχείρημα? Όχι. Στο λέω για να κατανοήσεις την απλότητά του. Εδώ ρε μπορούν και το χειρίζονται άτομα που στα νιάτα τους, ο πιο προχώ και τολμηρός της οικογένειας, πρότεινε να αγοράσουν για το σπίτι ένα ψυγείο, ο Θρασής. Και ξέρεις τι του είπε ο πρεσβύτερος? Τι ψυγείο μωρέ? Είσαι σοβαρός? Ταβέρνα θα ανοίξουμε. Και επανέρχομαι. Αφού έχεις όλο το πακέτο, smartphone, δεδομένα, γιατί δεν τα χρησιμοποιείς? Δεν ξέρω μωρέ, δεν γουστάρω τεχνολογία, κινητά, τέτοια. Δεν συνονούμαστε. Και δεν θα βάλω SMS για να σου στείλω. Ετοιμάσου και ξεκίνα. Και όταν φτάσεις πάτα κόρνα να κατέβω. Δεν γίνεται, ντρέπομαι να του το πω. Πιανού? Του ταξιτζή? Καλά και το αυτοκίνητό σου? Άσε ρε Μιτσέικερ, να μπλέξει ξεκίνηση και φανάρια και σταμάτα ξεκίνα και κόρνες και απρόσεκτη οδηγή και πεζή, ξέρεις τι?